Πριν έρθουμε σε εσάς να σας θέσουμε τα ερωτήματά μας, να ζητήσουμε την άποψη του κυρίου Άγγελου Τούντα, που είναι ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας Βενζινοπολών, καθώς επίσης και του κυρίου Γιώργου Τζορτζάτου, είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ιδιοκτητών Φορτηγών και Βιτιοφόρων. Λοιπόν, κύριε Τούντα, η απορία που μου δημιουργήθηκε με τα στοιχεία του ρεπορτάζ που φαντάζομαι παρακολουθήσατε και εσείς είναι το εξής: αυτά το 18-15% των πρατηρίων τα οποία είναι κλειστά γιατί στέρεψαν από καύσιμα ή γιατί υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοί σας, ένας μάλιστα το δήλωσε κιόλα, που διαμαρτύρονται για το πλαφόν? Μάλιστα είναι και πρόεδρος σωματείου στη Θεσσαλονίκη αυτός ο κύριος. Δεν είναι τυχαίος. Είναι γεγονός και έχω και τα τιμολόγια εδώ, τα έδειξα στο ρεπόρτερ σας, που έχουν αγοράσει συνάδελφοι σήμερα από τα ελληνικά πετρέλαια 1,466 και η τιμή του Σαββάτου που δεν άλλαξε, Σάββατο και Δευτέρα με τις ίδιες τιμές, είναι 1,462. Πριν πάμε σε αυτό, γιατί θα τα πείτε όλα αναλυτικά, εγώ έχω μία απορία και θα ήθελα να μου τη λύσετε. Εάν κάνετε λευκή απεργία για το πλαφόν, ένα το κρατούμενο. Και επίσης θέλω να μου πείτε γιατί το Σαββατοκύριακο που δεν ήταν αυξημένες οι τιμές, γιατί ανεβάζατε την τιμή της βενζίνης? Γιατί με την άνοδο της τιμής της βενζίνης οδηγηθήκαμε στο πλαφόν. Καταρχήν, να απαντήσω στο πρώτο. Κέρδος, κερδοσκοπία. Ποιος καθόρισε το κέρδος? Και είναι ο κύριος Ρόλιας εκεί να μας απαντήσει. Ποιο είναι το κέρδος, αν υπάρχει καμιά αγρονομική διάταξη, και να μιλήσουμε για την κερδοσκοπία. Όταν θα πάτε διακοπές στον Αύγουστο, θα πληρώσετε το Σαββατοκύριακο. Και αν θα πάτε τώρα, το φαντάζομαι, κύριε Τούντα, δεν αρνείστε ότι το Σαββατοκύριακο. Κάτσε, κύριε, όχι, δεν κάθομαι καθόλου. Το γραφείο τύπου του πεταλωτή έχεις καταντήσει. Ακούστε την ερώτηση. Περίμενε λιγάκι να μιλήσω. Γιατί δεν θέλετε να σας υποβάλω την ερώτηση? Δεν θες να μου μιλήσω? Σας ενοχλούν οι ερωτήσεις? Μα άσε να ολοκληρώσω. Καταρχήν κάνε ερώτηση όποια θέλεις. Τοποθετήσεις κάνεις, κύριε. Ολοκληρώστε. Σας παρακαλώ να είστε ευπρεπείς, σας παρακαλώ πολύ. Να είστε ευπρεπείς. Εγώ ήρθα εδώ πέρα. Η ευπρέπεια, κύριε Καψί, δεν χαρίζεται, αποκτιέται μέσα στη ζωή και μέσα στο συνδικαλιστικό. Μπράβο, λοιπόν, να μιλάτε ευπρεπώς, λοιπόν. Να μιλάτε ευπρεπώς για να την κερδίσετε. Την ευπρέπεια. Σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Τούντα, εφόσον καταργήσαμε τις αγρονομικές διατάξεις, αν υπάρχουν